Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Παρασκευή 6 Δεκεμβρίου του 2024, ημέρα του Αγίου Νικολάου. Έχουμε πει από χθες βράδυ χρόνια πολλά στους εορτάζοντες και στις εορτάζουσες, και δεν είναι λίγοι, είναι πάρα πολλοί, πιστεύω. Να είμαστε όλοι καλά. Ήδη μπαίνουμε στην τροχιά των χριστουγεννιάτικων εορτών. Εύχομαι να φτάσουμε καλά στα Χριστούγεννα. Πάντως ένα μέρος της καταστροφής που είχε υποστεί η χώρα από την ξηρασία, με κόστος μέχρι τώρα, αναπληρώνεται από τις βροχές. Βλέπω ότι έχουμε βροχές, τα φράγματα θα γεμίσουν, ενώ τα φράγματα που σχετίζονται και με την υδροδότηση πόλεων και περιοχών και της Αθήνας συγκεκριμένα. Ελπίζω να λυθεί το πρόβλημα για την επόμενη υδροδοτική περίοδο. Την πρώτη εκπομπή κάναμε χθες με τον καινούργιο εξοπλισμό. Θα συμπληρωθούμε και υπάρχουν και άλλα θέματα που πρέπει να τα προμηθευτούμε. Καλύτερο ήχο, ακόμα καλύτερο ήχο, ίσως ακόμα καλύτερη εικόνα, και να εκπαιδευτώ λίγο, που θέλει και ιδιαίτερη ειδική προετοιμασία, να εκπαιδευτώ λίγο στο πώς θα ενθέτω στη διάρκεια της εκπομπής χάρτες και άλλες εικόνες ή ακόμα και βιντεά και άλλα, για να γίνεται πιο παραστατική η παρουσίαση των θεμάτων, και ιδιαίτερα όταν μιλούμε για περιοχές, οι χάρτες δίνουν πραγματικά πολύ, βοηθούν πολύ να κατανοήσει ο τηλεθεατής αυτά που λέμε. Εντάξει, θα δούμε. Δεν είναι εύκολη εκπαίδευση στα 64,5 που μου είπε κάποιος. Εντάξει, θα δούμε. Λοιπόν, έχουμε από ένα φίλο, τον Ταφθήτα, ένα μήνυμα. Έχω καιρό που ήθελα να σας γράψω, σήμερα πήρα την απόφαση αυτή. Για την έκδοση από τον εκδοτικό σας οίκο του βιβλίου «Η ανατομία του πολέμου στο Κουρδιστάν», αν θυμάμαι καλά, που δεν το προτίμησε ο κόσμος όπως είπατε, συμπληρώσατε το εξής: ώρες μου έρχεται να τα παρατήσω. Εντάξει, άνθρωποι είμαστε, λέμε για καμιά κουβέντα. Νομίζω ότι λίγος κόσμος σήμερα διαβάζει. Η ενημέρωση γίνεται από την τηλεόραση και το διαδίκτυο. Θέλω να σας αναφέρω ότι εδώ και χρόνια ακούω μόνο εσάς. Λόγος απλός, κατανοητός, αληθινός, αντικειμενικός και όχι κουραστικός. Κάθε μέρα ξενυχτώ και πιστέψτε με, δεν έχω χάσει ούτε μία εκπομπή σας. Ο κόπος αυτός που βάζετε δεν είναι καθόλου χαμένος. Θα δικαιωθείτε, θα ξυπνήσουμε. Αυτοί που θα βγουν από το λίθαργο θα είναι οι νέοι μας. Ελπίζω, αλλά για να βγουν από το λίθαργο οι νέοι πρέπει να κάνουμε TikTok και τέτοια. Δεν βλέπουν ούτε τις εκπομπές πάνω από 1-2 λεπτά. Εν πάση περιπτώσει, για να το λες Ταφθήτα, κάτι θα ξέρεις. Δεν είναι τυχαίο σε έναν αξιωματικό η πατρίδα μας να του δίνει και δεύτερη θητεία να κάνει στο πόστο που του ανέθεσε. Ο χρόνος έδειξε ότι αυτοί που πήραν τέτοια απόφαση για το πρόσωπό σας δικαιώθηκαν. Το έργο που σήμερα έχει να παρουσιάσει ο Ινφογνώμων τα δείχνει όλα. Αυτά που γράφω δεν είναι κολακίες, είναι λόγια της καρδιάς μου. Μετά κάνει κάποιες αναφορές για τα οπλικά συστήματα. Ο Ερντογάν είπε: τι τα θέλετε τα οπλικά συστήματα, αφού δεν πρόκειται να τα χρησιμοποιήσετε. Δεν ξέρω αν το είπε αυτό ο Ερντογάν. Δεν έχει δίκιο. Στα ίμια τα χρησιμοποιήσαμε. Τι έγινε στην Κάσο? Φεύγουν οι πιλότες μας για αναχαιτήσεις και δεν ξέρουν αν θα γυρίσουν. Ο Τούρκος γνωρίζει ότι δεν θα τον ρίξει ο Έλληνας πιλότος. Έτσι δικαιολογούνται και οι επικίνδυνοι ελιγμοί τους. Σε ώρα μάχης οι Τούρκοι θα ήταν νεκροί και το ξέρουν. Τέλος πάντων, έτη πολλά, χρόνια πολλά μας λέει ο Ταφθήτα. Ταφθήτα, σε ευχαριστώ. Πάμε να δούμε τώρα τα δικά μας θέματα. Ακούστε. Καταρχάς, σήμερα, χθες το είχαμε πει, ότι ο Έλληνας Πρωθυπουργός είχε προγραμματίσει ένα ταξίδι, το οποίο ο κυβερνητικός εκπρόσωπος ο κ. Μαρινάκης μας το επένησε κιόλας, στην Ελλάδα, που ασκεί επιρροή, ο πρώτος πρωθυπουργός που πάει στο Λίβανο μετά την εκεχηρία. Εν πάση περιπτώσει, αυτή η ιστορία όντως περιμέναμε να πάει ο Έλληνας Πρωθυπουργός, και όπως σας είπα, ιδιαίτερα στον τομέα της υποστήριξης, της ενίσχυσης, της εκπαίδευσης
των ενόπλων δυνάμεων του Λιβάνου, είπαμε ότι έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον το θέμα και μακάρι να είχαμε συμμετοχή σε αυτό. Τελικώς ξέρετε τι έγινε? Πριν από μερικούς μήνες ο Έλληνας Πρωθυπουργός έκανε κάτι το οποίο ήταν και η δική μου πρόταση, δεν λέω σε αυτό στον Πρωθυπουργό, αλλά διαχρονική, να πάει ο Έλληνας Πρωθυπουργός να επισκεφτεί το Κουρδιστάν, την αυτόνομη περιοχή του Κουρδιστάν, την Ερμπίλ. Πήγε ο Έλληνας Πρωθυπουργός στη Βαγδάτη και στη Βαγδάτη διαπιστώθηκε, αφού έκανε τις επαφές, ότι το αεροσκάφος είχε βλάβη. Έστειλαν άλλο αεροπλάνο για να φέρει τον Πρωθυπουργό, αλλά επειδή δεν υπήρχε χρόνος δεν πήγε ποτέ στην Ερμπίλ. Σήμερα λοιπόν είχαμε το ίδιο βιολί. Το πρωθυπουργικό αεροσκάφος δεν ταξίδεψε τελικώς για τη Βηρητό και η επίσκεψη αναβλήθηκε. Δεν ξέρω εάν αυτό είναι όντως έτσι, δεν μπορώ να το πω, ή εάν υπήρχαν άλλοι λόγοι και επικαλεστήκαμε βλάβη για να μην πάμε. Αυτό δεν το γνωρίζω και ίσως να μην το μάθουμε ποτέ. Όμως τελικά ξέρετε τι πιστεύω? Βλάβη δεν έχουν τα αεροπλάνα. Βλάβη έχει η ίδια η Ελλάδα. Και το σύστημα Ελλάδα, το κράτος Ελλάδα, το πολιτικό σύστημα Ελλάδα έχει βλάβη και αυτή πρέπει να επιδιορθωθεί. Δεν λειτουργεί σωστά και θα σας αναφέρω 3 παραδείγματα. Πρώτον, θαλάσσιος χωροταξικός σχεδιασμός. Πούντος. Η μοναδική χώρα της Ευρώπης. Η Κύπρος, που είναι και σκλαβωμένη κατά 37%, έστειλε θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και δεν έστειλε η Ελλάδα. Γιατί? Τι δεσμεύσεις ανέλαβε? Μήπως θεωρείται και αυτό μονομερής ενέργεια, όπως υπέγραψε πέρσι τέτοια μέρα, σαν αύριο, πότε ήταν, ο Έλληνας Πρωθυπουργός στην διακήρυξη των Αθηνών, αλλά θα μπορούσε να το στείλει πριν υπογράψει. Γιατί η Ελλάδα δεν έχει στείλει ακόμα θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό? Τι μήνυμα δίνουμε στις άλλες 26 χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Όλοι έχουν υποβάλει θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό. Και εμείς παραπανθήκαμε στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο και θα πληρώνουμε κάθε χρόνο, δεν ξέρω το ποσό, ρώτησα και δεν μου είπαν, θα πληρώνουμε τέλος πάντων ένα πρόστιμο. Γιατί? Αποδεικνύει αυτό που σας είπα, ότι η Ελλάδα έχει βλάβη, όπως το πρωθυπουργικό αεροπλάνο. Πρώτον λοιπόν, θαλάσσιος χωροταξικός σχεδιασμός. Δεύτερον, θαλάσσια πάρκα. Είχε γίνει εδώ κάτι με τους ωκεανούς που είχε κάνει ο Αμερικανός πρώην αντιπρόεδρος. Το κάνα στο Ίδρυμα Νιάρχος, πήγε ο ίδιος ο Πρωθυπουργός, ενώ είχε προηγηθεί από 3 υπουργούς η προαναγγελία του 2 θαλάσσιων πάρκων, ένα στο Ιόνιο και ένα στο Αιγαίο. Μάλιστα στο Αιγαίο κυκλοφόρησαν και το χάρτη. Η εφημερίδα δεν τον έβγαλε από το μυαλό της. Ο χάρτης ήταν σχεδιασμένος από το Υπουργείο. Και ο ίδιος ο Σκυλακάκης, αυτός που έβγαλε το σχέδιο νόμου για τα νησιά που απαγόρευε την τουριστική, άρα την οικονομική δραστηριότητα σε μια σειρά από νησιά, για να ξεπεραστούν οι ενστάσεις της Τουρκίας, ήδη άρχισε η φιλανδοποίηση. Μάλλον η φιλανδοποίηση ήταν κάτι ήπιο. Εδώ έχουμε κάτι πιο σκληρή επιβολή της άγκυρας στα ελληνικά πράγματα. Εν πάση περιπτώσει, ενώ είχε προαναγγείλει ένα θαλάσσιο πάρκο που θα ξεκινούσε, νομίζω, από τη Μήλο και θα έφτανε μέχρι την Ίσυρο, τελικά βγήκε και ο Πρωθυπουργός και είπε θα γίνει το θαλάσσιο πάρκο, εκεί στο Νιάρχος το είπε, το άκουσε όλος ο κόσμος, όλη η ανθρωπότητα. Μετά είχαμε την ένσταση της Τουρκίας, αντίδραση, και τελικά το θαλάσσιο πάρκο έγιναν κάτι τρύπες στο Αιγαίο, γύρω από τα νησάκια μέχρι τα 6 μίλια. Πάει το θαλάσσιο πάρκο. Δηλαδή θα φυλάμε την Φώκια στα 6 μίλια και μόλις βγει από τα 6 μίλια και έξω τι γίνεται? Εκεί θα καταστρέφεται, θα μπορεί να κάνει ό,τι θέλει ο καθένας ή και ο Τούρκος ψαράς, επί παραδείγματι. Και τελικώς η Τουρκία εξέφρασε αντίρρηση και για εκείνο το θαλάσσιο πάρκο. Και για εκείνο, γιατί αυτές τα κυκλάκια στο Αιγαίο που αφορούσαν νησιά και μικρονησίδες, και αυτά τα αμφισβήτησε η Τουρκία, την κυριαρχία της Ελλάδας. Και εκεί τώρα τι διαβάζουμε? Θα το βγάλουν, λέει, μετά το Μάρτι. Αν το βγάλουν, γράψτε με και μετά το Μάρτι. Αν το βγάλουν και μετά το Μάρτι, γράψτε με. Και πάμε στο τρίτο τώρα, στο καλώδιο. Τι λένε τα νέα με το καλώδιο? Ξέρετε, εννοώ το καλώδιο διασύνδεσης Ελλάδας-Κύπρου, δηλαδή Κρήτη, Κάσος, Κύπρος.
Τι λένε τα νέα, ξέρετε? Το Βολοδέρνη, το ιταλικό πλοίο βορείως της Κρήτης, μόνο στα χωρικά ύδατα, δεν το βγάλαν ούτε μέτρο ακόμα και στην Κρήτη. Μετά πήγε στην Κάσο και εκεί στα χωρικά ύδατα. Εν τω μεταξύ η γαλλική εταιρεία έχει παραγγείλει το καλώδιο, μιλάμε για δεκάδες εκατομμύρια, δείχνει τη δυσφορία της στην ελληνική πλευρά, διότι δεν προχωράτε, και δεν τολμούν να βγάλουν το πλοίο εκεί που πήγαν τα 5 τουρκικά πλοία, και ήταν η περίφημη αποσυμπίεση που μας την επενεί και την ξαναπενεί ο κύριος Γεραπετρίτης. Κάναμε τηλέφωνο, λέει, και δεν μετατράπηκε σε κρίση. Σωστό, ποιος θέλει την κρίση? Μόνο οι παλαβοί θέλουν την κρίση. Με τι τίμημα όμως, κύριε Γεραπετρίτη, δεν μας είπατε? Αφού ξεπεράστηκε εκείνο το βράδυ, γιατί δεν ξαναβγαίνει το πλοίο ανατολικά της Κάσου, σε οριοθετημένη αποκλειστική οικονομική ζώνη και υφαλοκρηπίδα της Ελλάδας, μετά από συμφωνία Ελλάδας-Αιγύπτου, με κόστος. Μειωμένη επίρρεια στην Κρήτη, άρα θυσιάσαμε την ένωση της Ελλάδας της ελληνικής ΑΟΣ με την Κυπριακή, αφού δεν αναγνωρίζει η Ελλάδα πλήρη επίρρεια στην Κύπρο, στην Κρήτη. Θα αναγνωρίσουμε στο Καστελόριζο? Πώς θα γίνει αυτό? Εν πάση περιπτώσει, πού είναι το καλώδιο λοιπόν, πού είναι το καράβι? Και θυμηθείτε, ιδιαίτερα όπως το έχουν κάνει, ιδιαίτερα, προσέξτε τι θα γίνει. Πιθανόν να πάμε σε ναυάγιο αυτού του σχεδίου και πάλι θα το ρίξουν στον Κυπριακό Οργανισμό, τον αντίστοιχο ΑΔΜΙΕ, γιατί λέει δεν υπογράφει να καλύψει το γεωπολιτικό κίνδυνο τους μη εκτέλεσης του έργου, και θα προσπαθήσουν πάλι να τα ρίξουν στους Κύπριους. Ενώ το πρόβλημα είναι σε αυτό το έργο η αντίδραση της Τουρκίας, την οποία αντί να την αντιμετωπίσουμε το βράδυ της 23ης Ιουλίου, αναγνωρίσαμε στην Τουρκία κατά τα φαινόμενα δια του Ιταλικού πλοίου κυριαρχικά δικαιώματα στην περιοχή, και τώρα αυτό θα το βρίσκουμε συνέχεια μπροστά μας. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και αυτό μπορεί να προκαλέσει και σοβαρότατες πολιτικές εξελίξεις στη χώρα, και αναφέρομαι ευθέως και ακόμα και σε εκλογές. Αυτό το θέμα. Το θέμα της Κάσου και το θέμα του... Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα το επόμενα θέματά μας. Τα επόμενα θέματά μας είναι η ομιλία που έκανε ο κύριος Δένδιας στη Σχολή Ναυτικών Δοκίμων. Μιλώντας λοιπόν ο Υπουργός Άμυνας είπε: η Ελλάδα, για να υπερασπίσει την κυριαρχία και τα κυριαρχικά της δικαιώματα, θα προχωρήσει στο πλαίσιο της Ατζέντας 2030 στη δημιουργία ενός πυραυλικού τείχους προστασίας του Αιγαίου. Μάλλον εννοεί αντιπυραυλική ασπίδα, αλλά εν πάση περιπτώσει ας υιοθετήσουμε τα λόγια που λέει. Αυτά είπε ο Έλληνας Υπουργός, κάνοντας λόγο για ένα τείχος το οποίο θα μπορεί ευέλικτα και από τα πάρα πολλά νησιά που έχουμε, τα οποία στην πραγματικότητα θα μετατραπούν σε μονάδες ισχύως, καλοδεχούμενο, να εμποδίσει, να αποτρέψει την οποιαδήποτε σκέψη ή προσπάθεια ανατροπής του καθεστώτος στο Αιγαίο που οι διεθνείς συνθήκες, το διεθνές δίκαιο της θάλασσας έχουν δημιουργήσει και στερεώσει. Συνέχισε λέγοντας ότι η Ατζέντα 2030 δεν είναι μόνο ένα πρόγραμμα αγοράς οπλικών συστημάτων, αλλά μια συνολικά διαφορετική αντίληψη. Μια αντίληψη που βλέπει στο μέλλον, αναγνωρίζοντας τις τεράστιες αλλαγές που έχουν ήδη επισυμβεί, και πως προβλέπει ένα σύγχρονο σύστημα αντιμετώπισης των προκλήσεων, και προβλέπει βέβαια και ένα σύγχρονο και ισχυρό πολεμικό ναυτικό. Θα μου επιτρέψετε να πω, είπε ο Δένδιας, το πιο σύγχρονο και το πιο ισχυρό στην ιστορία της πατρίδας μας. Πιθανότατα να είναι έτσι, με τις Μπελαρά, με περιπολικά, πυραυλακά τους, υποβρύχια, ελικόπτερα ανθυποβρυχιακού πολέμου, ναι, ίσως να είναι ένα από τα ισχυρότερα πολεμικά ναυτικά σε όλη τη Μεσόγειο, το ελληνικό πολεμικό ναυτικό. Μίλησε και ο
αρχηγός του πολεμικού ναυτικού αντιναύαρχος Κατάρας, Ελευθέριος Δημήτριος Κατάρας, ο οποίος μεταξύ άλλων είπε: «Προωθούμε την επικαιροποίηση και υλοποίηση στοχευμένων εξοπλιστικών προγραμμάτων, τα οποία θα εξυπηρετούν και θα εναρμονίζονται με τη νέα δομή του πολεμικού ναυτικού. Ενδεικτικά αναφέρω το πρόγραμμα των φρεγατών Μπελαρά, όπου δρομολογούνται ενέργειες για την προμήθεια και τέταρτης φρεγάτας, σωστά, τα ελικόπτερα τύπου Ρωμαίο, ανθυποβρυχιακά, αν δεν κάνω λάθος, τα περιπολικά τύπου Island, τα προγράμματα εξυγχρονισμού των φρεγατών Μέκο, των υποβρυχίων και των ταχαίων περιπολικών κρούσεως, την ανανέωση του δυναμικού των κατευθυνωμένων βλημάτων και τορπιλών του στόλου, εξωσέτ κτλ., ενώ εξετάζεται η συμμετοχή της χώρας στο πρόγραμμα των φρεγατών Constellation, καθώς και η υλοποίηση καινοτόμων προγραμμάτων υψηλής επιχειρησιακής αξίας. Όπως έχουμε πει, ανεξαρτήτως του ποιος είναι στην κυβέρνηση, όλα τα εθνικά θέματα, ειδικά όμως τα θέματα της εθνικής άμυνας, τα στηρίζουμε και τα υποστηρίζουμε, και η κριτική μας είναι φιδωλή στα θέματα της εθνικής άμυνας, διότι εκεί η κριτική μπορεί να αποτελεί και πληροφορία για αυτόν που ενδιαφέρεται, όχι για την καλή, για την κακή κατάσταση των ενόπλων δυνάμεων. Τώρα, οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ξέρετε, υπάρχει ένα διαχρονικό αίτημα, επιδίωξη της Ελλάδας, είναι τα ευρωομόλογα. Δηλαδή η Ευρώπη, να υπάρχει κοινό ευρωπαϊκό χρέος. Αυτό δεν το δέχονται κυρίως η Γερμανία, η Ολλανδία, η Δανία. Τώρα λοιπόν γίνεται συζήτηση για ευρωομόλογα που θα σχετίζονται με την άμυνα της Ευρώπης. Και επειδή υπάρχει το θέμα των χωρών που προανέφερα, θα γίνεται εθελοντική η συμμετοχή των χωρών που θα συμμετέχουν σε αυτά τα προγράμματα, και λέγεται ότι οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είναι άρθρο των Financial Times, συζητούν ένα κοινό ταμείο ύψους 500 δισεκατομμυρίων ευρώ για κοινά έργα και προμήθειες όπλων, αξιοποιώντας τις αγορές ομολόγων για να ενισχύσουν τις δαπάνες εν ώψη της έλευσης Τραμπ, ο οποίος Τραμπ πάει να αλλάξει αυτά που ίσχυαν μέχρι τώρα στην Ευρωπαϊκή Άμυνα, όπου οι ΗΠΑ είχαν τη μερίδα του λέοντος. Τώρα λοιπόν ο Τραμπ λέει: πληρώστε εσείς, αλλά για να πληρώσει η Ευρώπη πρέπει να υπάρχει ένα ευρωομόλογο, ένα αμυντικό ευρωομόλογο. Εκεί λοιπόν αποφασίστηκε να είναι ανοιχτό και για χώρες εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης, Ηνωμένο Βασίλειο και Νορβηγία, και ενώ ο ακριβής στόχος δανεισμού δεν έχει ακόμα συμφωνηθεί, οι εμπλεκόμενοι στις διαπραγματεύσεις δήλωσαν ότι θα πρέπει να υπερβαίνει αυτό το ταμείο, κοινό ευρωπαϊκό ταμείο ή κοινό ευρωπαϊκό ταμείο των χωρών που θα συμμετέχουν σε αυτό το πρόγραμμα, θα υπερβαίνει τα 500 δισεκατομμύρια δολάρια. Η Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων θα κληθεί να παίξει τεχνικό ρόλο, και δεν θα ισχύσουν οι περιορισμοί της Ευρωπαϊκής Ένωσης σχετικά με την κρίση κοινών κεφαλαίων για στρατιωτικούς σκοπούς, και τα ουδέτερα από στρατιωτική άποψη κράτη όπως η Αυστρία, η Μάλτα, η Ιρλανδία και η Κύπρος θα μπορούν να εξαιρεθούν χωρίς να ασκήσουν βέτο στο σχέδιο. Υπάρχουν, η Ελλάδα το στηρίζει αυτό, είχε μιλήσει και ο Μητσοτάκης κάποια στιγμή, και η Πολωνία το στηρίζει. Να δούμε πώς θα πάει το θέμα. Λοιπόν, αυτά είναι τα δικά μας ζητήματα. Να πάμε τώρα στο επόμενο θέμα, να κρατήσουμε το χρονοδιάγραμμα. Ναι, εδώ είμαστε. Πρέπει τώρα, δεν τα ξέρουμε αυτά, είπαμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα στην Κύπρο τι γίνεται. Συνεχίζονται οι αναταράξεις στην τουρκική και τουρκοκυπριακή πλευρά για τον σιδηρού θόλο της Κυπριακής Δημοκρατίας. Καταρχάς, επειδή βλέπω διάφοροι να λέτε, μα αφού ο σιδηρούς θόλος στο Ισραήλ αποδείχθηκε ανίκανος να σταματήσει τις ρουκέτες και τους πυράβλους της Χεσμολάχ ή και τον Χούθη, γιατί το παίρνουμε, μήπως να πληρώνουμε χωρίς κέρδος κέρατα, που λέει? Ακούστε,
το έχουμε ξαναπεί ότι πρόκειται για εξυγχρονισμένη μορφή του σιδηρού θόλου και εν πάση περιπτώσει δεν είναι και το μοναδικό όπλο που έχει η Κυπριακή Δημοκρατία και θα έχει και η Ελλάδα. Έχουμε και άλλα αντιπυραυλικά συστήματα, αναφέρω τους Patriot, αναφέρω τους S-300 όσο τους έχουμε, οπότε συμπληρωματικά θα λειτουργούν αυτά τα συστήματα. Εν πάση περιπτώσει οι ενστάσεις του καθενός είναι και εύλογες και δεκτές και γι' αυτό και τις αναφέρω. Ελπίζω ότι οι αδυναμίες που εμφάνισε το σύστημα ο σιδηρούς στόλος στο Ισραήλ να έχουν εξαλειφθεί στην καινούργια έκδοση που έχει παραλάβει ήδη η Κυπριακή Δημοκρατία. Τέλος πάντων, στην Τουρκία υπάρχει μια δυναμία, μια αμηχανία σε σχέση με αυτό το θέμα, ενώ πιο έντονες είναι αντιδράσεις στην πλευρά την τουρκοκυπριακή, η οποία ανησυχεί. Προσέξτε, τόσα χρόνια έχουν 40.000 στρατό, είναι το πιο στρατιωτικοποιημένο μέρος στον κόσμο, δηλαδή μια περιοχή, το 35% του νησιού φιλοξενεί, με την αρνητική έννοια δεν φιλοξενεί, υπάρχουν πάνω σε αυτό 40.000 Τούρκοι στρατιώτες, ένας πολύ μεγάλος αριθμός αρμάτων Leopard, γερμανικών, των φίλων μας, και πυροβόλων, σημαντικός αριθμός πυροβόλων. Δεν βλέπουν την καμπούρα τους και όλοι μας δεν βλέπουμε την καμπούρα μας και αυτό είναι ένα ζήτημα. Δεν βλέπουν την καμπούρα τους, βλέπουν την Κυπριακή Δημοκρατία που το κάνει για να αποκαταστήσει κάποια στιγμή και την κυριαρχία της, έτσι, στα κατεχόμενα. Εν πάση περιπτώσει, εκτός από αυτό που είναι ένα θέμα, τους ήρθε δεύτερη κατραπαγιά των Τουρκοκυπρίων και της Άγκυρας. Μίλησε χθες ο πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας Νίκος Χριστοδουλίδης με τον πρόεδρο Τραμπ. Εντάξει, είχαν μιλήσει και άλλοι ηγέτες, και ο Έλληνας πρωθυπουργός και ο Ερντογάν, αλλά να μιλήσει και ο πρόεδρος μιας χώρας 1 εκατομμυρίου ανθρώπων με την Αμερική των περίπου 370 εκατομμυρίων, πόσο είναι, και την παγκόσμια δύναμη, είναι μια είδηση. Για να δούμε τι λέει ο κυβερνητικός εκπρόσωπος της Κυπριακής Δημοκρατίας. Λοιπόν, σε γραπτή δήλωση ο Κωνσταντίνος Λετιμπιώτης ανέφερε ότι κατά τη συνομιλία τους ο πρόεδρος Χριστοδουλίδης συνεχάρει τον κύριο Τραμπ για την εκλογή του στην Προεδρία των ΗΠΑ και υπογράμμισε την πρόθεση όπως συνεργαστούν στενά για την περαιτέρω σύσφυξη των δεσμών των δύο χωρών. Έγινε επίσης ιδιαίτερη αναφορά στην ευρεία συνεργασία των δύο χωρών και στο υψηλό επίπεδο που αυτές έχουν φτάσει το τελευταίο διάστημα σε τομείς όπως η άμυνα και η ασφάλεια, οι επενδύσεις, η οικονομία, καθώς και ως προς την παροχή ανθρωπιστικής βοήθειας και αντιμετώπιση κρίσεων στην περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου. Εκφράστηκε εξάλλου η κοινή πρόθεση όπως στο πλαίσιο της στρατηγικής σχέσης και του στρατηγικού διαλόγου μεταξύ Κύπρου και ΗΠΑ διευρυνθεί και ενισχυθεί η διμερή συνεργασία σε αριθμό τομέων τόσο προς όφελος των δύο χωρών όσο και της περιοχής γενικότερα. Συζητήθηκαν επίσης οι ανησυχητικές εξελίξεις στην περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου, με τον πρόεδρο Χριστοδουλίδη να τονίζει ότι η Κύπρος παραμένει ένας στενός και αξιόπιστος εταίρος των ΗΠΑ στις προσπάθειες για προώθηση της ειρήνης, της σταθερότητας και της ανάπτυξης στην περιοχή. Πάντως ο Χριστοδουλίδης λίγο μετά την τηλεφωνική επικοινωνία συμμετείχε με τον Τραμπ, συμμετείχε σε δείπνο, παρέστησε δείπνο που παρέθεσε το Αμερικανικό Εμπορικό Επιμελητήριο Κύπρου στη Λευκοσία με την ευκαιρία της γιορτής των ευχαριστειών, και εκεί έκανε πάλι μια ομιλία που αναφέρθηκε στα κυπροαμερικανικά. Νομίζω ότι είναι σημαντικές εξελίξεις αυτές. Να δούμε λοιπόν πού βρισκόμαστε τώρα και στα θέματα της Συρίας. Λοιπόν, έχουμε εξελίξεις στη Συρία, σημαντικές εξελίξεις. Πιο σημαντικές από χθες βράδυ. Η πόλη Χάμα, όπως είπαμε, έπεσε στα χέρια των τρομοκρατών της Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ Σαμ, η οποία είναι μετεξέλιξη ή διάδοχος κατάσταση της Αλ Νούσρα, η οποία Αλ Νούσρα ήταν επισήμως το παρακλάδι, η οργάνωση αντιπρόσωπος της Αλ Κάιντα στη Συρία. Έχουμε εξελίξεις λοιπόν, κατέλαβαν την
Χάμα. Θα δούμε μετά, έχουμε κάποιες ανταποκρίσεις από εκεί που μας λένε τι ακριβώς έγινε. Κατέλαβαν τη Χάμα, κατευθύνθηκαν προς νότον να περάσουν τον ποταμό Ορόντι, που είναι ένα φυσικό εμπόδιο, και από εκεί να προελάσουν προς την πόλη Χόμς. Εάν πέσει η Χόμς, αποκόπτεται η Δαμασκός από τη θάλασσα, γιατί τώρα ήταν χρήσιμος ο χάρτης, αλλά δεν έχω εκπαιδευτεί ακόμα, είπαμε. Λοιπόν, η Δαμασκός επικοινωνεί με την Ταρτούς, που είναι το λιμάνι, αλλά και με τις ακτές της Μεσογείου, μέσω οδικού άξονα, ο οποίος περνάει από τη Χόμς. Εάν καταλάβουν τη Χόμς, αποκόπτεται η Δαμασκός. Άρα είχαμε μια τέτοια εξέλιξη. Έχουν φτάσει 10 χιλιόμετρα έξω από τη Χόμς. Η ρωσική πολεμική αεροπορία κατέστρεψε τη γέφυρα του Ορόντι για να σταματήσει την προέλαση ή τη μεταφορά, γιατί περνούν με άλλους τρόπους ή από άλλες γέφυρες μικρότερες. Πάντως αυτή την κεντρική γέφυρα την κατέστρεψε. Παρ' όλα αυτά βλέπω ότι συνεχίζουν την προέλασή τους οι τρομοκράτες. Έχουμε και τα εξής ενδιαφέροντα. Καταρχάς υπάρχει μια σταθερότητα όσον αφορά τις τουρκικές δυνάμεις. Οι δυνάμεις δηλαδή που είτε ο ίδιος ο τουρκικός στρατός, είτε ο λεγόμενος Συριακός Εθνικός Στρατός, ο παλιός Ελεύθερος Συριακός Στρατός, ενώ κατέλαβαν την περιοχή της Σέχμπα και την πόλη Τελ Ριφάτ, που κατοικούνταν από 200.000 Κούρδους, οι οποίοι είχαν ξεσπιτωθεί από το Αφρίν, την κατέλαβε με συγκεκριμένες προϋποθέσεις. Οι Κούρδοι επέλεξαν να εκενώσουν την περιοχή, να τους μεταφέρουν στην περιοχή Τάπκα τους κατοίκους. Δεν έγιναν μάχες, δεν υπήρχε δηλαδή κάποια στρατιωτική επιτυχία των Τούρκων. Κατέλαβαν όμως την περιοχή, είναι ένα κέρδος, και κατέλαβαν και μια άλλη περιοχή που φτάνει κοντά νοτίως της Μέμπετς, κοντά στον ποταμό, στις όχθες του ποταμού Εφράτη, δυτικά του Εφράτη. Νοτίως όμως ο στρατός της Συρίας αποχώρησε από εκτεταμένες περιοχές και πιθανόν σε συνεργασία τις άφησε υπό τον έλεγχο των δημοκρατικών δυνάμεων της Συρίας. Και οι δημοκρατικές δυνάμεις της Συρίας βρίσκονται από χθες, από προχτές, με πολύ περισσότερα εδάφη από όσα ήλεγχαν πριν την επίθεση της Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ και του Συριακού Εθνικού Στρατού εναντίον του Χαλεπίου. Έχουν επεκτείνει, φτάνουν σχεδόν μέχρι την κεντρική Συρία. Είχαμε και μία άλλη εξέλιξη, την οποία κρατήστε σας παρακαλώ. Το είπαμε χθες, να το ξαναπούμε γιατί έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον μετά τις εξελίξεις τις σημερινές. Ο Συριακός στρατός είχε κρατήσει ένα προγεφύρωμα νοτίως της Ντερ Εζόρ, ανατολικά του Εφράτη, στην πέρα όχθη του Εφράτη, το μοναδικό. Εκεί λοιπόν προχτές έγινε μια στρατιωτική επιχείρηση με τη βοήθεια των Αμερικανών, οι οποίοι με αεροσκάφη Α-10 κτύπησαν τις Συριακές δυνάμεις και τις υποχρέωσαν να περάσουν δυτικά του Εφράτη, και πλέον δεν υπάρχει παρουσία του Συριακού στρατού ανατολικά του Εφράτη, και εκεί έγινε το εξής: άρχισε να αποσύρονται μεραρχίες και σχηματισμοί του Συριακού στρατού από περιοχές κατά μήκος του Εφράτη, δυτικά του Εφράτη, τις οποίες τις καταλαμβάνει κάποιες από αυτές οι δημοκρατικές δυνάμεις της Συρίας, οι οποίες κατέλαβαν το στρατιωτικό αεροδρόμιο που βρίσκεται νοτίως του Ντερ Εζόρ, και διαβάζω ότι μάλλον ο Συριακός στρατός, για να μην καταλάβει την περιοχή το Ισλαμικό κράτος, παρέδωσε και την πόλη Ντερ Εζόρ στις δημοκρατικές δυνάμεις της Συρίας. Γιατί είναι τεράστια σημασία σε αυτό? Ενώ αποσύρεται ο Συριακός στρατός, εκτιμώ, για να ενισχύσει τη Δαμασκό, να περιφρουρήσει τη Δαμασκό και τη Χόμς, δεν υπάρχει άλλη εξήγηση, για να μην αφήσει την περιοχή στο Ισλαμικό κράτος, είναι μεταξύ δύο κακών το μη χείρον βέλτιστον, το αφήνει στους Κούρδους. Εκεί υπάρχει πιθανότητα λοιπόν, από Δευτέρα υπόσχομαι να είμαι καλός μαθητής, να έχω χάρτες,
γιατί αύριο και μεθαύριο θα κάνουμε από αλλού την εκπομπή. Για λόγους ασφαλείας δεν το λέω, το πω μάλλον αύριο ή μεθαύριο. Λοιπόν, εκεί πιθανόν η περιοχή που ελέγχουν οι Κούρδοι να ενωθεί με την Al-Tanf. Η Al-Tanf είναι μια βάση που διατηρούν οι Αμερικανοί εδώ και χρόνια στο έδαφος της Συρίας, η οποία αυτή η βάση συνορεύει και με το Ιράκ και με την Ιορδανία. Εάν λοιπόν αποκτήσουν πρόσβαση οι Κούρδοι και ενώσουν τις περιοχές που ελέγχουν με την περιοχή της Al-Tanf, τότε θα έχουν οδική επικοινωνία η περιοχή που ελέγχει η Ροζάβα, ας πούμε, με την Ιορδανία. Άρα θα σπάσει η απομόνωση που έχει η Ροζάβα με τον έξω κόσμο. Καθότι η Ιορδανία είναι φιλική χώρα από τις ΗΠΑ, θα αρθούν τα όποια εμπόδια. Αυτό είναι μια σημαντική εξέλιξη, αλλά το σημαντικότερο είναι ότι για να βοηθούν οι Αμερικανοί τους Κούρδους να καταλαμβάνουν εδάφη, που σημαίνει ότι θα μείνουν εκεί, έχουν κάποια σχέδια. Αυτό δεν είχε υπολογίσει ο Ερντογάν. Και γι' αυτό σήμερα ο Ερντογάν έκανε Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας, διότι μάλλον συμβαίνει αυτό που του είπε ο Βελαγιατή. Πέσατε στην παγίδα που σας έστησε η Αμερική και το Ισραήλ. Πάντως έχουμε και άλλη εξέλιξη στην Συρία. Νοτίως της Συρίας υπάρχει η περιοχή Ντερά, περιφέρεια, στην οποία κατοικούν Δρούζοι. Οι Δρούζοι, μπορείτε να διαβάσετε τι είναι, μια θρησκευτική ομάδα που η πίστη τους, η θρησκεία τους είναι ένα συμπίλημα της Ιουδαϊκής, της Χριστιανικής και της Ισλαμικής θρησκείας. Δρούζοι κατοικούν και στα υψώματα του Γκολάν. Εκεί λοιπόν έχουν καταλάβει ήδη 3 περιοχές, δηλαδή δεν υπάρχει η κεντρική εξουσία, ελέγχουν 3 περιοχές και έχουν το σχετικό έλεγχο μεγάλων περιοχών κοντά στα σύνορα με το Ισραήλ. Σημειωτών ότι το Ισραήλ έχει καλές σχέσεις παραδοσιακά με τους Δρούζους. Δρούζους έχουμε και στο Λίβανο και στα υψώματα του Γκολάν. Παραδοσιακά το Ισραήλ έχει καλές σχέσεις με τους Δρούζους. Και επίσης ο Ισραηλινός στρατός παράτησε τα άλλα μέτωπα και είναι σε επιφυλακή σε αυτές τις περιοχές για να επέμβει σε περίπτωση που υπάρχουν καταστάσεις που απειλούν την ασφάλεια του Ισραήλ. Θα το δούμε και αυτό, τι ακριβώς σημαίνει. Λοιπόν, αυτά σε γενικές γραμμές. Ο Τζουλάνι είναι ο ηγέτης της Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ, αρχιτρομοκράτης, στον οποίο όμως το CNN, τυχαίο είναι αυτό, το CNN του έδωσε βήμα. Και εκεί φαίνεται κάτι που έχουμε διαπιστώσει και εμείς, ότι αποφεύγουν να συμπεριφέρονται σαν τρομοκράτες, θέλουν να παρουσιάζονται σαν ανεκτικοί απέναντι στους χριστιανούς, αν και ο Μητροπολίτης του Χαλεπίου, του οποίου το μήνυμα το διαβάσαμε πριν 2 μέρες εδώ, δέχθηκε ανοιχτά με δημοσιεύματα απειλή για αποκεφαλισμό από το Ισλαμικό κράτος. Πάντως ο Τζουλάνι έδωσε άλλα μηνύματα συνένεσης. Στόχος είναι, λέει, να ανατραπεί ο Άσαντ και να δείξουν ανοχή στις θρησκευτικές και εθνικές ομάδες που κατοικούν στη Συρία. Λοιπόν, για να δούμε τώρα. Πάντως εκεί που βορειοδυτικά της Χάμα υπάρχουν αρκετοί οικισμοί χριστιανικοί, αλλά υπάρχουν 2 πόλεις. Η μία είναι η Μαρδά, ή αλλιώς τώρα λέγεται Μάρδα δηλαδή, η Μάρδα, και φυσικά η Σελευκόβιλος ή η Σκαλμπίγια, όπως τη λένε τώρα. Η Μάρδα έπεσε στα χέρια των τζιχαντιστών. Είδα ένα βίντεο που δείχνουν αυτοί ότι μιλούν με τους πολίτες, είναι εξ ολοκλήρου χριστιανικοί, Έλληνο-Ορθόδοξοι παρακαλώ. Δείχνουν λοιπόν ότι μιλούν με τους κατοίκους για να συνεννοηθούν για τη διοίκηση της πόλης, ότι δεν θα τους κυνηγήσουν. Πάντως ένα μεγάλο μέρος των κατοίκων έφυγαν και κινούνται και από την Σελευκόβιλο και από τη Μάρδα, κινούνται προς την κοιλάδα των χριστιανών, που είναι μια περιοχή που συνορεύει με το Λίβανο και είναι καθαρά χριστιανική. Δηλαδή τα κορίτσια και οι ευπαθείς ομάδες ήδη έχουν φύγει, γιατί ξέρετε τι παθαίνουν τα κορίτσια από τους τζιχαντιστές, τους χρησιμοποιούν σαν αντικείμενα και σαν σκλάβες του σεξ. Τέλος πάντων, η Σελευκόβιλος αντέχει, δεν της επιτέθηκαν ακόμα, γιατί έχει
πάνω από 5.000 εθνοφυλακοί, δικιά της εθνοφρουρά. Και ξέρετε, δεν είναι πολύ, το σύνολο των δυνάμεων των ενόπλων τρομοκρατών είναι 20.000. Άρα για να επιτεθείς πρέπει να έχεις σε μια πόλη καλά οχυρωμένη με 5.000 ενόπλους, πρέπει να έχεις τριπλάσιο αριθμό. Δεν μπορούν να πάρουν από τα κρίσιμα μέτωπα κόσμο να πάρουν. Γι' αυτό δεν επιτίθενται τώρα, μάλλον θα την περικυκλώσουν. Θα δούμε ποια θα είναι η τύχη της. Την έχω επισκεφτεί, είναι καταπληκτικοί άνθρωποι. Εάν βουλώσεις τα αυτιά σου και πας στην πόλη και δεις και τους ανθρώπους στα πρόσωπά τους, νομίζω ότι βρίσκεσαι σε μια ελληνική επαρχιακή πόλη. Τι να σας πω, έχουν μια καταπληκτική εκκλησία στο κέντρο, λες και βρίσκεσαι κάπου στην Ελλάδα. Πιθανότατα σχέδια πήραν από εδώ, γιατί πραγματικά έχει τεράστιες ομοιότητες. Οι άνθρωποι αυτοί ήθελαν δάσκαλο. Μίλησα τότε και με ανθρώπους του Δήμου. Φέρτε μας, λέει, δάσκαλο, θα αναλάβουμε τα πάντα εμείς. Σπίτι, αίθουσα, τα πάντα. Στείλτε μας ένα δάσκαλο για την ελληνική γλώσσα. Εντάξει, σκέφτηκα ότι θα μπορούσα να το κάνω, αλλά μέσα στον κικαιώνα των υποχρεώσεων δεν μπόρεσα να κάνω τίποτα. Και να πούμε ότι ανήκουν αυτές οι δύο πόλεις στη Μητρόπολη της Χάμα. Ο Μητροπολίτης Χάμα, όταν είχε πέσει στην πρώτη φάση στα χέρια του Ισλαμικού κράτους η Χάμα, τον είχαν αποκεφαλίσει οι τζιχαντιστές και μάλιστα το σκότωσαν τη στιγμή που περιέθαλπτε έναν τραυματία. Τον γνώρισα τον τωρινό Μητροπολίτη, ένας μέσου χαμηλού, ένας κοντός Μητροπολίτης, ελληνομαθής φυσικά. Να δούμε τι θα γίνει με τους... Τώρα, μετά από 9 μέρες επιχειρήσεων, ελέγχουν 15.400 τετραγωνικά χιλιόμετρα στο Ιντλίπ, το Χαλέπι και τη Χάμα και επιτείνονται στη Χόμς, όπως είπαμε. Η προετοιμασία του πολέμου για τον πόλεμο αυτόν ξεκίνησε μόλις ξεκίνησε η εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία. Από εκεί και μετά οι χώρες οι οποίες έχουν ενδιαφέρον να αποδυναμώσουν την παρουσία της Ρωσίας και του Ιράν στην περιοχή έψαξαν να βρουν το δικό τους άξονα της αντίστασης. Το βρήκαν στο πρόσωπο της Χαγιάτ Ταχρήρ Σαμ. Την ενίσχυσαν, την εκπαίδευσαν. Προσέξτε το κρίσιμο, και πάλι τα μη επανδρομένα αεροσκάφη. Και γι' αυτό έχουμε και αυτά τα αποτελέσματα. Ο στρατός της Συρίας. Καταρχάς σας είπα ότι έχουν οι αξιωματικοί $20 μισθό το μήνα. Η Ρωσία, επειδή είναι απασχολημένη με τον πόλεμο στην Ουκρανία, έπαψε να βοηθάει οικονομικά αλλά και με εξοπλισμό στο βαθμό που το έκανε πριν το Συριακό στρατό. Το ίδιο και το Ιράν είχε άλλες προτεραιότητες εναντίον του Ισραήλ και έτσι επίσης η κυβέρνηση του Άσαντ αποστερήθηκε των εσόδων από τα πετρελαϊκά κοιτάσματα τα οποία τα διαχειρίζονται οι Αμερικανοί με τους Κούρδους στη Ροζάβα. Όλα οι κυρώσεις που είναι σε ισχύ, ο διεθνής αποκλεισμός της χώρας οδήγησαν στην οικονομική εξαθλίωση, η οποία οικονομική εξαθλίωση έχει επιπτώσεις στην ίδια την κοινωνική συνοχή αλλά και σε ένοπλες δυνάμεις. Και γι' αυτό κατέρευσε ο στρατός, παρότι υπάρχουν ετοιμοπόλεμα στελέχη, παρόλα αυτά κατέρευσε ως χάρτινος πύρος και προσέξτε, έπεσαν κρίσεις στα χέρια των τρομοκρατών, έπεσαν κρίσιμα οπλικά συστήματα. Ένα τμήμα ραντάρ, αν δεν κάνω λάθος, από S-300 ήδη είναι στα χέρια των τρομοκρατών και μάλλον ταξιδεύει για τη χώρα που ξέρετε για να το κάνουν αντίστροφη μηχανική, να δουν τι και πώς. Λοιπόν, τώρα είπαμε ότι η απόσυρση της Χεσμολάχ η Χεσμολάχ είχε 12.000 ενόπλους περιφερειακά του Χαλεπίου. Η απόσυρση της Χεσμολάχ από το Χαλέπι για να πολεμήσουν στο Λίβανο μετά ειδικά τον πόλεμο με το Ισραήλ και ειδικά μετά την εισβολή του Ισραήλ στον νότιο Λίβανο, αυτό στην ουσία άναψε το πράσινο φως μετά την υπογραφή της εκεχηρίας στους τζιχαντιστές να καταλάβουν αυτές τις περιοχές. Για να δούμε τι άλλο μας λέει ένας φίλος από εκεί, από τη Συρία, μας έστειλε ένα χαρτί.
Χθες, λόγω της αδυναμίας ανάκτησης των 3 χαμένων γραμμών ανεφοδιασμού προς τη Χάμα, ο Συριακός στρατός άρχισε να αποσύρεται από την πόλη. Κάποιες μονάδες έμαθαν αργά για την αποχώρηση και περικυκλώθηκαν από τους τρομοκράτες. Το πιο περίεργο είναι ότι η μεγάλη ποσότητα όπλων που έχει αφήσει πίσω του ο στρατός, και μάλιστα όπλα σε καλή κατάσταση. Σύμφωνα με αυτούς με τους οποίους μπόρεσα να μιλήσω, λέει ένας ανταποκριτής από εκεί, κατηγορούν τη διαφθορά των διοικητών του στρατού, εμποτισμένους με πολιτικά συμφέροντα, που διέταξαν την απόσυρση από περιοχές που εκ των προτέρων ήταν εύκολο να υπερασπιστούν. Μετά τη Χάμα, η μάχη της Χόμς θα γίνει τις επόμενες μέρες. Η προέλαση των τρομοκρατών προς τα νότια δεν έχει ακόμα ξεκινήσει. Αυτό το έστειλε το πρωί, ήδη βρίσκονται έξω από τη Χόμς. Ωστόσο, αυτό που αποτελούσε παλιότερα τον θύλακα των Ράσταν είναι σε μεγάλο βαθμό εχθρικό έδαφος για την κυβέρνηση. Μόνο ο ποταμός Ορόντις υπάρχει ως φυσικό εμπόδιο, όπως σας το είπα. Ο Συριακός στρατός πρέπει να ενισχύσει τη γραμμή άμυνας γύρω από τη Χόμς, εν αναμονή της άφιξης εξωτερικής βοήθειας από το Ιράν και τη Ρωσία. Κατά τη διάρκεια των 9 ημερών περίπου, 2.000 τρομοκράτες έχασαν τη ζωή τους, ωστόσο αυτό δεν είναι ικανό ούτως ώστε να οδηγήσει στην αποδυνάμωση της επιχειρησιακής ικανότητας της Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ. Η μάχη της Χόμς θα είναι οριστική για το μέλλον της Συριακής κυβέρνησης, καθώς η πτώση της πόλης σημαίνει απώλεια του κέντρου της χώρας και απομόνωση της πρωτεύουσας από τις ακτές της Μεσογείου. Πολλοί άμαχοι φεύγουν τώρα από τη Χόμς προς την πρωτεύουσα και τις ακτές, ειδικά μειονότητες που φοβούνται την προέλαση φονταμενταλιστικών ομάδων στην επικράτειά τους για πρώτη φορά εδώ και χρόνια. Οι επόμενες ημέρες θα είναι σημαντικές. Ελπίζω ότι η Συρία δεν θα χρειαστεί να υποστεί ξανά και κάτοικοί της τον δρόμο. Λοιπόν, για να δούμε τώρα τι λέει ο τύπος. Ο Αμπού Μοχαμάτ Αλ-Τζολάνι είναι ο ηγέτης της Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ. Στόχος μας να ανατρέψουμε τον Άσαντ. Ο στόχος του συνασπισμού των δυνάμεων των ανταρτών είναι να ανατρέψουν τον Άσαντ, υποστηρίζει ο ηγέτης των τζιχαντιστών Αμπού Μοχαμάτ Αλ-Τζολάνι. Σε δηλώσεις που έκανε στο CNN, επισημαίνει ότι οι φιλοδοξίες των ανταρτών είναι ακριβώς το τέλος του καθεστώτος Άσαντ. Όταν μιλάμε για στόχος της επανάστασης παραμένει η ανατροπή αυτού του καθεστώτος. Χρησιμοποιεί τις λέξεις αυτού, δεν σημαίνει ότι ισιοθετούμε. Είναι δικαίωμά μας να χρησιμοποιήσουμε όλα τα διαθέσιμα μέσα για να επιτύχουμε αυτόν τον στόχο. Οι σπόροι της ήττας του καθεστώτος ήταν πάντα μέσα στο ίδιο το καθεστώς. Οι Ιρανοί προσπάθησαν να δώσουν ζωή στο καθεστώς αγοράζοντας χρόνο, ενώ αργότερα προσπάθησαν και οι Ρώσοι να το στηρίξουν. Αλλά η αλήθεια είναι ότι αυτό το καθεστώς είναι νεκρό. Και εμείς, λέει, θέλουμε να δημιουργήσουμε μια κυβέρνηση που θα βασίζεται στους θεσμούς και που θα επιλεχθεί από το λαό. Παρά τις προσπάθειές του να αποκόψει ο Τζολάνι την Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ από το παρελθόν της, αυτή αποτελεί τρομοκρατική οργάνωση για πολλά κράτη, όπως είπαμε, και για τη ΣΥΠΑ, ασχέτως αν συνεργάζονται υπογείως. Τι είπε για τους αμάχους και τις ομάδες τις χριστιανικές και τις άλλες. Οι άνθρωποι που φοβούνται την Ισλαμική διακυβέρνηση είτε έχουν δει λανθασμένες εφαρμογές της, είτε δεν την κατανοούν σωστά. Βέβαια, δεν καταλαβαίνουμε τι γίνεται, τους αποκεφαλισμούς, όχι, δεν καταλαβαίνουμε. Είπε ότι θα κάνει τα πάντα για να πείσει τους χριστιανούς και άλλες θρησκευτικές και εθνοτικές μειονότητες ότι θα ζήσουν με ασφάλεια υπό τη διακυβέρνηση των ανδρών του. Υπήρξαν κάποιες παραβιάσεις σε βάρος των μειονοτήτων από ορισμένα άτομα κατά τη διάρκεια περιόδων χάους, αλλά αντιμετωπίσαμε αυτά τα ζητήματα. Κανείς δεν έχει το δικαίωμα να εξοντώσει μία άλλη ομάδα. Αυτές οι μειονότητες συνυπάρχουν σε αυτή την περιοχή εδώ και εκατοντάδες χρόνια και κανείς δεν έχει το δικαίωμα να τους εξοντώσει, είπε ο Τζολάνι. Αλλά σας το λέω εγώ ότι στο Ιντλίμπ, που το ελέγχουν δεκατόσα πάνω από 10 χρόνια, δεν ζει ούτε μία χριστιανική οικογένεια, ούτε μία οικογένεια αλαοητών. Πού είναι η ανοχή που επαγγέλλεται τώρα, που υπήρχαν εκεί και φύγαν όλοι, τους εκδίωξαν ή τους καθάρισαν. Λοιπόν, είπε ότι θέλει να δει τις ξένες δυνάμεις να φεύγουν από τη Συρία.
Νομίζω ότι μόλις πέσει αυτό το καθεστώς, το ζήτημα θα επιληθεί και δεν θα υπάρχει πλέον ανάγκη παραμονής ξένων δυνάμεων στη Συρία. Η Συρία αξίζει ένα σύστημα διακυβέρνησης που θα είναι θεσμικό, όχι ένα σύστημα όπου ένας μόνο ηγέτης λαμβάνει αυθαίρετες αποφάσεις. Μιλάμε για ένα μεγαλύτερο έργο. Μιλάμε για την οικοδόμηση της Συρίας. Η Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σάμ είναι απλώς ένα μέρος αυτού του διαλόγου και μπορεί να διαλυθεί ανα πάσα στιγμή. Δεν είναι αυτός σκοπός, αλλά ένα μέσο για την εκτέλεση ενός έργου. Την αντιμετώπιση αυτού του καθεστώτος, του Άσαντ. Και έδωσε ένα μήνυμα στο Ιράκ: μην εμπλέκεστε σε αυτόν τον πόλεμο, θα βρείτε τον πελά σας. Τους απείλησε, γιατί σήμερα έχουμε συνάντηση των Υπουργών Εξωτερικών Συρίας, Ιράκ και Ιράν στη Βαγδάτη για να συζητήσουν την διαχείριση της κατάστασης. Έδωσε προκαταβολικά το μήνυμα: μην εμπλακείτε. Μέχρι στιγμής έχω διαβάσει ότι 200 περίπου ένοπλοι από το Ιράκ έχουν ήδη περάσει στη Συρία και πολεμούν στο μέτωπο στο πλευρό των κυβερνητικών δυνάμεων. Παρέμβαση του Ιράν. Φεύγει και ο χρόνος. Απέναντι σε αυτές τις κρίσιμες εξελίξεις, το Ιράν ανακοίνωσε ότι θα στείλει πυράβλους, μία παντρωμένα αεροσκάφη και συμβούλους σε μία ακόμα προσπάθεια να συνδράμει τον Σύρο πρόεδρο Άσαντ. Ιρανός αξιωματούχος υποστήριξε ότι η Τεχεράνη θα λάβει όλα τα αναγκαία μέτρα για τη στήριξη του καθεστώτος. Και ο Ναΐμ Κασέμ, ηγέτης της Χεσμολάχ, είπε ότι θα σταθούμε στο πλευρό τους. Πάντως είπε: δεν θα μπορέσουν να πετύχουν τους στόχους τους παρά τα όσα έχουν κάνει τις προηγούμενες ημέρες. Και εμείς ως Χεσμολάχ θα είμαστε δίπλα στη Συρία για να ματαιώσουμε όσο μπορούμε τους στόχους αυτής της επιθετικότητας. Και είπε ότι αυτή η επιθετικότητα στηρίζεται από τις ΗΠΑ και το Ισραήλ. Πάντως υπάρχουν πληροφορίες που λένε ότι οι επίλεκτες μονάδες της Χεσμολάχ ήδη είναι καθοδόν προς τα μέτωπα, ιδιαίτερα στη Χόμς, να την υπερασπιστούν. Σύρος στρατιωτικός αξιωματούχος είπε ότι επίλεκτες μονάδες της Χεσμολάχ πέρασαν το Λίβανο και βρίσκονται πλέον στη Χόμς. Λαυρόφ. Ακούστε λέξη προς λέξη τι λέει. Είναι ομάδα, είναι παραδοχή στην ουσία της ήττας. Δεν είναι εύκολη η σταθεροποίηση της Συρίας. Περίπλοκο παιχνίδι. Η σταθεροποίηση της κατάστασης στη Συρία δεν είναι εύκολη. Είναι ένα περίπλοκο παιχνίδι που περιλαμβάνει πολλούς παράγοντες, είπε ο Λαυρόφ σε συνέντευξη που έδωσε στον Αμερικανό δημοσιογράφο Τάκερ Κάρλσον. Είναι ένα πολύπλοκο παιχνίδι. Εμπλέκονται πολλοί παράγοντες. Ελπίζω ότι το πλάνο που σχεδιάζουμε αυτήν την εβδομάδα να βοηθήσει στη σταθεροποίηση της κατάστασης. Μάλλον σκοπεύουν να στείλουν στρατό. Δεν ξέρω. Οι πληροφορίες που κυκλοφορούν και είναι γνωστές δημόσια αναφέρουν μεταξύ άλλων τους Αμερικανούς και τους Βρετανούς να εμπλέκονται. Κάποιοι λένε ότι το Ισραήλ ενδιαφέρεται να επιδεινώσει αυτή την κατάσταση. Ο Πεσκόφ: αυτή τη στιγμή παρακολουθούμε πολύ προσεκτικά τι συμβαίνει στη Συρία. Βρισκόμαστε σε συνεχή διάλογο με τους Σύρους φίλους μας, με τη Δαμασκό. Ανάλογα με την αξιολόγηση της κατάστασης θα είναι δυνατόν να μιλήσουμε για το βαθμό βοήθειας που είναι απαραίτητος, θα έχει πέσει η Δαμασκός ως τότε, για τις Συριακές αρχές προκειμένου να αντιμετωπίσουν τους μαχητές και να εξαλείψουν αυτή την απειλή. Ο Μπλίνκεν εξέφρασε την ανησυχία του για κίνδυνο επανεμφάνιση του Ισλαμικού κράτους. Γι' αυτό, για να μην εμφανιστεί το Ισλαμικό κράτος, βοηθούν τους Κούρδους, είπαμε. Είπαμε ότι θα συναντηθούν στη Βαγδάτη. Τώρα έχουμε το Συμβούλιο Ασφάλειας της Τουρκίας συνεκλήθη για να εξετάσει και την υπόθεση αυτή. Δεν υπάρχει ούτε μια λέξη για την Κύπρο και την Ελλάδα. Υπάρχει για το κουρδικό απελευθερωτικό κίνημα, για το Λίβανο, για τη Συρία και για την Ουκρανία τίποτα για μας. Ο Ερντογάν, βγαίνοντας σήμερα από το τζαμί, είπε: προς το παρόν το Ιντλίμπ, η Χάμα και η Χόμς, στόχος είναι φυσικά η Δαμασκός. Αυτή η πορεία της αντιπολίτευσης είναι σε εξέλιξη αυτή τη στιγμή. Την παρακολουθούμε τόσο με τις μυστικές υπηρεσίες όσο και από όλα τα μέσα ενημέρωσης. Φυσικά ευχόμαστε αυτή η πορεία στη Συρία να συνεχιστεί χωρίς περιπλοκές. Στην ουσία σαν να λέει πάρτε και τη Δαμασκό. Και λέει, αν θυμάστε είχαμε απευθύνει μια έκκληση στον Άσαντ. Είπαμε
έλα να συναντηθούμε, να καθορίσουμε μαζί το μέλλον της Συρίας. Δυστυχώς δεν λάβαμε θετική απάντηση από τον Άσαντ. Τώρα μετά την Ιντλιμπ και τη Χόμς, μετά την Ιντλιμπ και η Χόμς είναι στα χέρια της αντιπολίτευσης και υπάρχει προέλαση προς τη Δαμασκό. Αυτές οι ταραχές που συνεχίζονται στην περιοχή δεν είναι κάτι που επιθυμούμε, η καρδιά μας δεν το θέλει αυτό. Τις πληροφορίες που έχω εγώ πάντως, η Χόμς δεν έχει πέσει στα χέρια, πάνε να την περικυκλώσουν. Είπε ότι κατά πάσα πιθανότητα θα συναντηθούμε με τον Πρωθυπουργό του Λιβάνου. Όπως γνωρίζετε, ο Λίβανος βρίσκεται σε πολύ δύσκολη κατάσταση, τόσο στον Γκολάν όσο και στη Βηρητό τα πάντα έχουν ισοπεδωθεί. Φυσικά θα κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε, ωστόσο υπάρχει μια σοβαρή ανάγκη και στην Αίγυπτο. Ως Τουρκία θα συνεχίσουμε να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε για να καλύψουμε αυτές τις ανάγκες, Θεού θέλοντος. Πρόκειται κυρίως για αιτήματα για βοήθεια σε είδος ή ακόμα και σε χρήμα. Ως Τουρκία θα συνεχίσουμε τη βοήθειά μας σε μια εποχή που όλος ο κόσμος σιωπά. Είπε για το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο πρέπει να συνεχίσει την πίεση και ότι στην ουσία κατηγόρησε για άλλη μία φορά το Ισραήλ. Για να δούμε το επόμενο θέμα μας, αν και φτάνουμε προς το τέλος, να δούμε τι άλλο μπορούμε να πούμε. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στο πλευρό των κυβερνητικών δυνάμεων του Σύρου Πρόεδρου Μπασάρ Αλ-Άσαντ. Στέκεται η Χεσμολάχ, τα είπαμε αυτά. Ο Ισραηλινός στρατός, σύμφωνα με τον οποίο τα στρατεύματα που βρίσκονται κοντά στα συριακά σύνορα προετοιμάζονται για κάθε ενδεχόμενο επίθεσης και άμυνας. Παρακαλώ. Καθώς οι αντάρτες συνεχίζουν να εκτοπίζουν τις δυνάμεις του Συριακού στρατού στο δυτικό τμήμα της χώρας. Οι Ισραηλινές ενόπλες δυνάμεις δεν θα επιτρέψουν καμία απειλή κοντά στα σύνορα Ισραήλ-Συρίας και θα δράσουν για να ματαιώσουν οποιαδήποτε απειλή για τους πολίτες του Ισραήλ. Εδώ δεν αποκλείεται και η εισβολή μέσα στο έδαφος της Συρίας. Αναφέρεται σε ανακοίνωση όπως παραθέτει το ειδησιογραφικό μέσο The Cradle. Κατάσταση μέγιστου συναγερμού κοντά στα σύνορα με τη Συρία. Καθώς η κατάσταση στη Δυτική Συρία επιδεινώνεται, ο Ισραηλινός Υπουργός Άμυνας Ισραήλ Κάτς και ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου Χέρτζι Χαλέβι πραγματοποίησαν συνάντηση αξιολόγησης με ανώτατα στελέχη του στρατού για να συζητήσουν τις επόμενες κινήσεις τους. Σύμφωνα με τοπικά δημοσιεύματα, μετά τη συνάντηση ο στρατός κήρυξε κατάσταση μέγιστου συναγερμού κοντά στα σύνορα με τη Συρία. Προσέξτε αυτές τις λέξεις. Είναι από τα πιο σημαντικά όλου του δελτίου. Το συμφέρον του Ισραήλ είναι να συνεχίσουν να πολεμούν ο ένας τον άλλον. Είναι απολύτως σαφές σε εμάς ότι η μία πλευρά είναι οι τζιχαντιστές σαλαφιστές και η άλλη πλευρά είναι το Ιράν και η Χεσμολάχ. Θέλουμε να αποδυναμώσει η μία την άλλη. Άστος να σκοτωθούν δηλαδή. Δήλωσε Ισραηλινός αξιωματούχος του Times of Israel. Πιο πριν είπαμε ότι πήραν τη Χάμα και πάμε για τη Χόμς, προκειμένου να διαφυλαχθούν οι ζωές των αμάχων στη Χάμα και να μην εμπλακούν σε μάχες εντός της πόλης. Οι στρατιωτικές μονάδες που σταθμεύουν εκεί αναδιατάχθηκαν και επανατοποθετήθηκαν εκτός της πόλης, ανέφερε ο Συριακός στρατός σε ανακοίνωση χθες πριν αποχωρήσει από την πόλη. Και τώρα είμαστε, όπως είπαμε, στην πόλη Χόμς. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής έκαναν, ο Βεντάτ Πατέλ, εκπρόσωπος του State Department, έκανε δήλωση για την έκθεση της Διεθνούς Αμνηστίας, η οποία καταλογίζει στο Ισραήλ το έγκλημα, ότι διαπράττει το έγκλημα της γενοκτονίας στη Γάζα. Την αντίθεσή τους εξέφρασαν σήμερα οι ΗΠΑ σχετικά με τις κατηγορίες περί γενοκτονίας στη λωρίδα της Γάζας που διατύπωσε η μη κυβερνητική οργάνωση Διεθνής Αμνηστία σε βάρος του Ισραήλ, με το State Department να χαρακτηρίζει αβάσιμες τις κατηγορίες. Δεν συμφωνούμε με τα συμπεράσματα μιας τέτοιας έκθεσης. Έχουμε ήδη πει και εξακολουθούμε να πιστεύουμε ότι οι ισχυρισμοί περί γενοκτονίας είναι αβάσιμοι, είπε στους δημοσιογράφους ο Βεντάτ Πατέλ, αναπληρωτής εκπρόσωπος του State Department. Πάντως, ο εκπρόσωπος πήρε αποστάσεις από τον Ισραηλινό ομόλογό του, ο οποίος χαρακτήρισε ελεηνή και φανατισμένη την οργάνωση.
Τι είπε για τη Διεθνή Αμνηστία? Οι οργανώσεις της κοινωνίας των πολιτών, όπως Διεθνής Αμνηστία και οι ομάδες προάσπισης των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και οι μη κυβερνητικές οργανώσεις, εξακολουθούν να διαδραματίζουν ζωτικό ρόλο παρέχοντας πληροφορίες και αναλύσεις για τη Γάζα. Όμως εμείς ανησυχούμε, λέει. Άρα μια στο καρφί και μια στο πέταλο. Και υπάρχει το δικαστήριο, το Περιφερειακό Δικαστήριο της Ιερουσαλήμ, θα καλεί τις επόμενες εβδομάδες τον Νετανιάχου να καταθέσει, τον καλεί 3 ημέρες την εβδομάδα να καταθέτει, από τις 10 μέχρι τις 4 μου φαίνεται το απόγευμα. Ο Νετανιάχου λέει κάντε τις 2 γιατί έχω κυβερνητικές ευθύνες, στο Επαρχιακό Δικαστήριο της Ιερουσαλήμ, όχι, το Επαρχιακό Δικαστήριο της Ιερουσαλήμ δεν διαθέτει, λέει, μέτρα ασφαλείας, σε υπόγειο θα γίνει και θα πάει στο Περιφερειακό Δικαστήριο του Τελ Αβίβ. Λοιπόν, αυτά έχουμε και άλλα θέματα, αλλά επειδή ο χρόνος μας έχει ήδη παρέλθει, θα σταματήσουμε εδώ. Απλά θέλω να κάνω μία σύνοψη για αυτά που συμβαίνουν στη Συρία. Ακούστε, την επόμενη μέρα, σε κάθε περίπτωση η Συρία δεν θα είναι αυτή που ήταν πριν την 27η Νοεμβρίου, πόσο μάλλον πριν το 2011 που ξεκίνησε η επιχείρηση καταστροφής αυτής της χώρας με τη λεγόμενη Αραβική Άνοιξη. Τα σενάρια είναι 2, με Άσαντ ή χωρίς Άσαντ. Αν πάμε με Άσαντ, ο Άσαντ θα υποχρεωθεί εκ των πραγμάτων, εάν στείλει η Ρωσία και το Ιράν ισχυρές δυνάμεις και η Χεσμολάχ και μπορέσουν να ανακαταλάβουν όλες τις περιοχές, θα συνεχιστεί η κατάσταση όπως γνωρίζαμε. Εάν όμως αυτό δεν καταστεί δυνατόν και ο Άσαντ πάει στην Αμερική και στο Ισραήλ και είπε βοηθήστε με και θα κάνω ό,τι θέλετε, τότε θα έχουμε μια άλλη Συρία με Άσαντ, δηλαδή με νέο σύνταγμα, με εκλογές μετά, και αν μείνει ο Άσαντ έμεινε, αλλά μια Συρία χωρίς Ιρανούς και πιθανόν με περιορισμένη παρουσία των Ρώσων. Όμως η άλλη Συρία θα αναγνωρίσει δικαιώματα ή και αυτονομία σε 4 περιοχές. Η μία περιοχή θα είναι η περιοχή που θα ελέγχουν οι Σουνίτες, η Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ. Η άλλη περιοχή θα είναι η περιοχή που θα ελέγχουν οι Αλαουίτες, κατά μήκος των ακτών από την Αντιόχεια μέχρι το Λίβανο, Αλατάκια και Ταρτούς. Η τρίτη περιοχή θα είναι η Ντερά από τους Δρούζους και η τέταρτη περιοχή θα είναι η περιοχή των δημοκρατικών δυνάμεων της Συρίας, η οποία θα είναι και αυτή αυτοδιοικούμενη, αυτονομία, και θα διοικείται από Κούρδους και Άραβες που κατεβούν στην περιοχή. Αυτό λοιπόν είναι μια δύσκολη εξέλιξη για την ίδια την Συρία. Αυτό είναι το ένα σενάριο με Άσαντ. Χωρίς Άσαντ, τότε εκτιμώ ότι θα έχουμε και πάλι το ίδιο σενάριο που είπαμε, τις 4 περιοχές τις αυτοδιοικούμενες, τις αυτόνομες, και με μια κεντρική κυβέρνηση περιορισμένης ευθύνης. Δεν είμαι σε θέση αυτή τη στιγμή να σας πω ποιος θα είναι ο ρόλος της Τουρκίας στην κεντρική κυβέρνηση. Πρέπει να προχωρήσουμε, εδώ θα είμαστε και θα τα δούμε. Πάντως για την Τουρκία δεν είναι καλή εξέλιξη το γεγονός ότι οι Αμερικανοί συνεχίζουν μαζί με τους Κούρδους να ελέγχουν μια τεράστια περιοχή και μάλιστα να επεκτείνουν τα όρια της περιοχής που ελέγχουν υπό το φόβο επανεμφάνισης του Ισλαμικού κράτους. Σημειωτών ότι οι Αμερικανοί και ο συνασπισμός των δυνάμεων που βρίσκονται στην περιοχή, με έδρα κυρίως στην Ιορδανία, υπάρχουν εκεί λόγω του Ισλαμικού κράτους. Όσο αποδυναμώνεται η Δαμασκός, τόσο αναδεικνύεται το Ισλαμικό κράτος και τόσο η ανάγκη που επικαλούνται οι δυνάμεις του συνασπισμού και οι ΗΠΑ να είναι εκεί παραμένει και γίνεται και εντονότερη. Και αυτό σημαίνει συνέχιση της συνεργασίας με τους Κούρδους, και αυτό σημαίνει συνέχιση των προβλημάτων, των σοβαρότατων προβλημάτων στις σχέσεις Τουρκίας-ΗΠΑ. Κρατήσετε αυτά, εδώ είμαστε, θα τα ξαναδούμε. Πάντως η κατάσταση
παρότι ο μεγάλος χαμένος είναι οι χριστιανικοί πληθυσμοί και οι μειονότητες, αλλά αν δούμε τη μεγάλη εικόνα όπως την περιέγραψα τα τελευταία 3-4 λεπτά, όσον αφορά τα εθνικά μας συμφέροντα ως κράτη εννοώ, Κύπρου και Ελλάδας, δεν είναι αρνητική, δεν είναι κακή. Επαναλαμβάνω, για τους χριστιανούς, όπως σας είπα, τους Ελληνοορθόδοξους, αλλά σε γενικές γραμμές σας είπα ότι η ανάδειξη του Κουρδικού θα οδηγήσει σε αναδιάταξη των συσχετισμών στην περιοχή, οι οποίοι αυτοί οι συσχετισμοί θα είναι εις βάρος της Τουρκίας. Κρατήστε το αυτό και θα δούμε πώς θα κινηθούν οι εξελίξεις. Αυτά λοιπόν είχαμε να πούμε για απόψε. Να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας.